Καλημέρα κύριε Λοβέρδο. Καλημέρα κύριε Υπουργέ. Καλημέρα κύριε Υπουργέ. Καλημέρα σας. Εσείς είπατε να είμαι από το γραφείο μου, όχι εγώ. Όχι, εντάξει, δεν το λέμε ότι για την ευθύνη. Εγώ θα μπορούσα να είμαι και εκεί. Λέμε ότι είναι κρίμα που δεν είστε εδώ, γιατί είναι πάρα πολλά τα ερωτήματα, να τα βλέπατε κι εσείς από κοντά. Θα τα στείλουμε και θα τα συζητήσουμε και μεταξύ μας τώρα, πας και βρούμε κάποια άκρη. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε από ένα θέμα που απασχολεί, κύριε Υπουργέ, πάρα πολύ κόσμο και έχει να κάνει με τις μεταγραφές. Σας άκουσα προχθές το Σάββατο και στη Σύνοδο των Βρυτάνων να αναφέρεστε σε αυτό το θέμα, να λέτε ότι δεν είναι πετυχημένη όλη η διαδικασία και του χρόνου θα αλλάξει. Μπορούμε όμως να ξέρουμε με τα βεβαιότητα τι θα ισχύσει τουλάχιστον για φέτος? Δηλαδή, ισχύει ο νόμος και η μεταγραφή του φοιτητή κανονικά σε ομοειδή σχολή? Δεν ισχύει? Τα παιδιά θα πηγαίνουν ακριβώς στη σχολή στην οποία, αν υπάρχει η αντίστοιχη στην πόλη που θέλουν? Τι ακριβώς θα γίνει? Και πώς θα λυθεί το θέμα που έχουν θέσει πολλές πανεπιστημιακές σχολές, ότι δεν αντέχουν να εκπαιδεύσουν τόσους πολλούς φοιτητές που υπερβαίνουν τον αριθμό αυτών τους οποίους έχουν? Κοιτάξτε, ο σχετικός νόμος ψηφίστηκε στις 4 Μαΐου. Ναι. Με μια πλειοψηφία μεγάλη στη Βουλή, η οποία είναι ακόμη μεγαλύτερη, όπως μου υπόθηκε, από τα ίδια τα κόμματα μετά τις εκλογές, μετά τις ευρωεκλογές, διότι και κόμματα που δεν ψήφισαν εκείνη την ρύθμιση, γιατί είχε άλλες διατάξεις μέσα για τα κολέγια π.χ. και δεν το ήθελαν αυτό, στήριζαν την περιμεταγραφών ρύθμιση. Υπολογίζω ότι η κοινοβουλευτική δύναμη που στηρίζει αυτή τη ρύθμιση είναι πάνω από 285 βουλευτές. Ωραία. Αυτό τι σημαίνει? Όχι, αυτό που μας λέτε. Σημαίνει πράξη, ότι τι σημαίνει? η Βουλή έχει ψηφίσει. Εγώ δεν έχω αντίρρηση σε αυτό που λέτε, έτσι είναι. Αλλά τι σημαίνει στην πράξη? Αυτό δεν μπορεί να λειτουργήσει και 300 να το ψηφίσουν, άμα δεν λειτουργεί. Σημασία έχει πώς το ψηφίσουν. Σημαίνει ότι η διάθεση των βουλευτών να επιλύσουν προβλήματα των πολιτών που αναφέρονται με τη φτώχεια, στη φτώχεια, είναι πάρα πολύ μεγάλη. Υπάρχει αδυναμία για άλλα μέτρα που στηρίζουν τον πολίτη και εδώ βρέθηκε μια διέξοδος. Αυτή είναι η δική μου εκτίμηση. Δηλαδή, πώς θα εφαρμοστεί, κύριε Υπουργέ, μπορείτε να μας το κάνετε κατανοητό, να το καταλάβουμε πώς θα εφαρμοστεί αυτό? Πρέπει οι τηλεθεατές σας να ξέρουν πριν μπω στις απαντήσεις, τις οποίες έχω και πρόχειρες, γιατί, κύριε Οικονόμου, 3 μήνες τώρα εδώ, κάθε εβδομάδα σε συνεργασία με τους Πριτάνης και τους προέδρους των ΤΕΗ, προσπαθούμε να βρούμε λύσεις σε ένα πρόβλημα που δεν λύνεται. Αλλά προσπαθούμε να δούμε έντιμες λύσεις. Γιατί λέω έντιμες λύσεις? Γιατί για να το πάρει κανείς πίσω δεν έχει τη δυνατότητα. Κοινοβουλευτικά ενδεχομένως να μην υπάρχει και η δύναμη, αλλά δεν είναι και σωστό όταν προεκλογικά ψηφίζει βουλικά να το αποσύρει μετεκλογικά, λες και σκόπευε να ψηφοθυρίσει. Όχι, αλλά να το αλλάξει μπορεί, αν δει ότι δεν λειτουργεί ένας νόμος. Μπορεί να τον τροποποιήσει. Έχουμε πάρει αποφάσεις. Έχουμε πάρει αποφάσεις. Ακούστε. Γιατί ίσως με μια-δυο από αυτές θα τις πω για πρώτη φορά. Ακούστε γιατί έχουμε πάρει αποφάσεις. Και αποφάσεις αρχίζουμε να παίρνουμε από τον Ιούλιο εδώ, έτσι. Και πρέπει να προσέχετε λιγάκι το ρεπορτάζ, γιατί όταν δεν είναι στημένο είναι άσχετο. Ναι. Και είναι ειδικά άσχετα τα ρεπορτάζ που γίνονται εξ αποστάσεως. Και ξέρω πολύ καλά τι σας λέω, επειδή σας άκουγα και χθες, θα τα πω και στην πορεία της συζήτησης. Αυτά δεν θέλω να κατονομάζω, δεν θέλω να προσβάλλω, παρότι με προσβάλλουν. Κύριε Οικονόμου, ένα το δεδομένο. Η διάταξη περί μεταγραφών δεν δίνει δικαιώματα στους φτωχούς. Δίνει δικαιώματα σε όποιον θέλει. Δεν έγινε μια ρύθμιση δηλαδή η οποία απευθύνεται στη φτωχή οικογένεια και της λέει να μην έχεις 2 ή 3 σπίτια ή 4, αλλά να έχεις 1 ή 2. Δίνει η διάταξη αυτή δικαίωμα μεταγραφής, όχι δυνατότητα, όπως ισχύει και όπως αναφέρεται στη δική μου μικρή παρέμβαση που έκανα για το θέμα, δυνατότητα. Δίνει δικαίωμα μεταγραφής σε οποιονδήποτε και οποιαδήποτε. Δηλαδή μπορεί οι γονείς σου να μένουν στη Λάρισα, εσύ να μπεις στην Ιγουμενίτσα και να πεις εγώ θέλω να πάω στην Αθήνα. Θέλω να πάω στη Θεσσαλονίκη και να πας. Αυτό είναι παράλογο. Επίσης δεν υπάρχουν όρια αντοχής στα τμήματα. Πέρσι ισχύει το 10%. Και η δική μου μικρή παρέμβαση έχει το 10%. Δηλαδή ένα τμήμα να σηκώσει 10% παραπάνω φοιτητών. Ναι, η επιλογή πώς θα γίνει, κύριε Υπουργέ? Αν υποτεθεί ότι εμείς από το Πανεπιστήμιο της Θράκης δηλώνουμε όλοι ότι θέλουμε να πάμε στη Θεσσαλονίκη, στην Αθήνα, πώς θα γίνει η Κρυσάρα, πού θα υπάρχει? Ποιοι θα κοπούν, ποιοι θα πάνε, ποια κριτήρια? Εκείνο που η Βουλή θέλει, αλλά η διατύπωση της διάταξης δεν το βοηθάει, θα υπάρξει μέσα στην απόφαση που θα πάρω τις επόμενες μέρες και την οποία, όπως θα ανακοινώσω στη Βουλή σήμερα, θα ζητήσω από τη Βουλή να την καλύψει νομοθετικά. Δηλαδή,
Μπορείς να μετεγγραφείς εκεί που είναι το σπίτι των γονιών σου ή που είναι το σπίτι ενός από τα αδέρφια σου που σπουδάζουν. Ή του αδερφού σου ή της αδερφής σου που σπουδάζουν. Δεν μπορείς να πας όπου θες. Αυτό είναι πάρα πολύ βασικό. Δηλαδή αν δεν υπάρχει... Το δεύτερο συγγνώμη κύριε Υπουργέ, μια και το ξεκαθαρίσουμε. Αν δεν υπάρχει πανεπιστήμιο, σχολή και τα λοιπά τμήμα εκεί που είναι οι γονείς σου, δεν μπορεί να πας στην κοντινότερη πόλη. Δεν θα μπορείς να μετεγγραφείς εάν δεν έχεις εκεί που θα πας το σπίτι των γονιών σου ή το σπίτι του αδερφού σου. Εάν θέλεις να πας σε κάτι κοντινό, αυτό δεν πρέπει να είναι Αθήνα, Πειραιά, Θεσσαλονίκη. Ναι, και πάλι αυτό όμως που λέτε πάλι δημιουργεί θέμα, κύριε Υπουργέ, διότι όλοι θα θέλουν να έρθουν ως γνωστόν. Όλα δημιουργούν θέματα, κύριε Οικονόμου. Ναι. Όχι, με συγχωρείτε, πώς το είπατε? Λέω, ας πούμε ότι τα περισσότερα παιδιά είναι οι γονείς τους στην Αθήνα ή στη Θεσσαλονίκη ή στην Πάτρα, όπου υπάρχουν πανεπιστήμια. Και αν όλοι αυτοί θελήσουν να πάνε σε αυτά τα πανεπιστήμια, σε αυτές τις σχολές, σε αυτά τα τμήματα, τι θα γίνει? Αυτό λέμε, αυτό που λέτε είναι σωστό. Το να μπορούν να πάνε σε άλλη πόλη. Πολύ σωστά. Το πρόβλημα, κύριε Οικονόμου, είναι μεγάλο. Εμείς κοιτάμε να απαλείψουμε διαστάσεις του που το μεγενθύνουν έτσι περαιτέρω. Κύριε Υπουργέ. Το δεύτερο, παρακαλώ. Αυτό που πολλοί λένε είναι ότι υπάρχουν... Κύριε Λιριτζή, τι θέλετε να μου πείτε? Όχι, άλλο. Θέλετε να μου πείτε να μην εφαρμόσω τη ρύθμιση? Όχι. Ζείτε να το πείτε ανοιχτά. Όχι, δεν λέω αυτό. Ζείτε να το πείτε ανοιχτά. Ψάχνουμε να βρούμε το δίκαιο τρόπο. Το δίκαιο τρόπο ψάχνουμε να βρούμε. Ωραία. Έτσι. Πρώτα απ' όλα για να βρούμε το δίκαιο τρόπο. Μισό λεπτό. Γιατί διαλύει... Για να βρούμε... Όχι. Μια παράμετρος. Η διαφεύγει και είναι σημαντική. Για να βρούμε το δίκαιο μέτρο πρέπει να ξέρουμε ποιο είναι ακριβώς το πρόβλημα. Το ξέρετε εσείς? Όχι, αλλά πιθανολογούμε. Πού το ξέρετε εσείς? Μα και εσείς πιθανολογείτε, κύριε Υπουργέ. Το ξέρω γιατί αν περάσω στη Θεσσαλονίκη. Κύριε Υπουργέ, ένα λεπτό, γιατί εμείς θέλουμε να συνοηθούμε. Δεν ήρθαμε εδώ να κάνουμε κόντρα για την κόντρα, ούτε να μας βλέπει ο κόσμος, να πλακωνόμαστε. Εμείς θέλουμε να υπάρξει συνεννόηση. Να βάλουμε σε μία σειρά τα ερωτήματα. Αν περάσω στη Θεσσαλονίκη, δεν είναι αυτονόητο ότι θέλω να έρθω στην Αθήνα. Επομένως, πιθανολογώ ότι το πρόβλημα θα είναι μεγάλο. Σε αυτή τη βάση. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι τα πανεπιστήμια του κέντρου. Έτσι. Πόσο είναι αυτό όμως? Το πόσο είναι αυτό πρέπει να προσδιοριστεί από επιμέρους άλλες συνιστώσεις. Την πρώτη σας την είπα. Μία δεύτερη συνιστώσα, η οποία προκύπτει σαφώς από τον νόμο, αν και οι αντιδράσεις που υπάρχουν είναι πάρα πολλές, θα βιώσετε, εάν βγείτε να πείτε το α και το β που υπενήσεστε, θα βιώσετε τον όγκο των διαμαρτυριών. Αυτή τη στιγμή η τρομερή πίεση που δέχεται το Υπουργείο είναι να δώσει αναδρομική ισχύ στον νόμο. Και το γνωρίζω. Και στη Βουλή και εδώ στα τηλέφωνα, στα emails. Το δεύτερο θέμα για το οποίο πιεζόμαστε, αλλά δεν πρόκειται να κάνουμε πίσω σε αυτό. Αναδρομική ισχύ στον νόμο φυσικά, όταν συζητάμε για νέα έτος αυτά που συζητάμε, πώς να δώσουμε, κύριοι? Δεν είναι δυνατόν να πας και προς τα πίσω σε μια διάταξη που δεν μπορεί να αντιμετωπίσεις μόνο για φέτος. Αν οι αιτήσεις περί μεταγραφής των δικαιωμένων είναι τόσες πολλές όσες λέμε. Πάντως οι εκτιμήσεις οι δικές μας είναι ότι κυμαίνονται από 15 έως 30.000. Αυτό λένε και οι εκτιμήσεις που υπάρχουν εκεί. Ότι είναι περίπου στις 20.000. Αυτές είναι εκτιμήσεις. Ωραία, οι εκτιμήσεις για περίπου τις 20.000. Όμως ακούστε, με στατιστικές, με τέτοια. Ναι, όχι, δεν το πραγματικό αριθμό δεν το ξέρουμε. Μέχρι να κατατεθούν οι αιτήσεις δεν το ξέρει κανείς. Το δεύτερο μέτρο είναι να μην υπάρχει καμία επιοίκεια σε ό,τι αφορά τη συγγένεια των τμήματων. Ή θα είναι πανομοιότυπο το τμήμα ή δεν μετεγγράφεσαι. Ή θα είναι ακριβώς. Πώς προκύπτει αυτό? Πώς προκύπτει αυτό? Προκύπτει από την σχετική γνωμοδότηση της ΑΔΥΠ, της Αρχής Διασφάλισης Ποιότητας, την οποία κάναμε δεκτή πριν από λίγες μέρες, στην οποία καθορίζονται απολύτως οι αντιστοιχίες. Ή σε αυτό ή δεν είσαι μετεγραφή. Το τρίτο, για το οποίο σηκώνεται θύελλα διαμαρτυριών, αφορά το 10% εκείνων οι οποίοι έδωσαν μεν πέρσι, κράτησαν τους βαθμούς τους για να συμμετάσχουν στη φετινή εξεταστική διαδικασία. Ο νόμος λέει ότι οι μεταγραφές αφορούν αυτούς που έδωσαν τον Ιούνιο του 14-15. Αυτή την ακαδημαϊκή χρονιά. Άρα τους άλλους δεν τους περιλαμβάνει. Δεν πρόκειται. Μάλιστα. Ακριβώς. Αυτά συν 1-2 μέτρα ακόμη είναι τα μέτρα εκείνα που εξορθολογίζουν ένα πολύ γενναιόδωρο και όχι, προσέξτε, υπέρ της φτώχειας, αλλά υπέρ του οποιοδήποτε. Δηλαδή όσοι κάνουν έτσι, κύριε Υπουργέ, και έχουν τα προσόντα θα μετεγραφούν. Αυτό. Όλοι. Με τις παρεμβάσεις που σας είπα, εμείς με τους Πριτάνιες και τους υπηρεσιούς του ΔΕΗ είδαμε τα προβλήματα που δυνατόν να προκύψουν
στην Αθήνα, στον Πειραιά και στη Θεσσαλονίκη και είπαμε ότι αυτή είναι η κατάσταση όταν το ζήτημα περιοριστεί στη φτώχεια, δηλαδή σε αυτούς που δεν μπορούν να αντιμετωπίσουν τα έξοδα ενός δεύτερου, ενός τρίτου, ενός τετάρτου σπιτιού, τότε θα δούμε πώς ακριβώς έχει το πρόβλημα από πλευράς ποσότητας, ποιο είναι το ποσοτικό μέγεθος του προβλήματος και θα δούμε αν χρειάζεται και κάποια άλλη απόφαση να πάρουμε. Αλλά άρα αφού προκύψει, να αποσύρουμε τον νόμο δεν είναι έντιμη λύση αυτή. Δηλαδή αν έρθουν 1000 άτομα στο Πανεπιστήμιο και δείτε το Πανεπιστήμιο των Αθηνών δεν τα αντέχει, τότε θα δείτε τι θα κάνετε, λέτε. Αυτό λέτε. Υπάρχουν, ακούστε, θα δώσουμε ημερομηνία εγγραφής με την υπουργική απόφαση. Οι ημερομηνίες εγγραφής θα είναι πολύ κοντινές με τώρα που μιλάμε, 26 του μηνός. Άλλωστε τελειώνουν οι εγγραφές στα πανεπιστήμια. Μετά θα δώσουμε την προθεσμία, μια βραχία προθεσμία 5 ημερών για την αίτηση μεταγραφής και ακολούθως θα δώσουμε τις ημερομηνίες στις οποίες το τμήμα πρέπει να απαντήσει. Γιατί οι αποφάσεις λαμβάνονται από τα τμήματα, των οποίων όμως η αρμοδιότητα είναι διαπιστωτική. Πολύ μετέωρο το βλέπουμε, κύριε Υπουργέ. Ακόμη προσέθεσα μετά τις ευρωεκλογές και όταν ανέλαβα στις προϋποθέσεις μια ας πούμε σκληρότερη προϋπόθεση, η αναπηρία να μην πιστοποιείται από γιατρό του ΕΣΥ, αλλά από το ΚΕΠΑ. Ξέρω ότι τα ΚΕΠΑ είναι πιο σκληρά, πιο ας πούμε φιδωλά. Και το αναδεικνύεται αυτό με ευκαιρία άλλων θεμάτων, όπου άνθρωποι με βαριές ασθένειες παίρνουν πολύ χαμηλά ποσοστά αναπηρίες από το ΚΕΠΑ. Το ΚΕΠΑ, ας πούμε, θα είναι μια προάσπιση, γιατί στο παρελθόν που ίσχυε μια τέτοια ρύθμιση υπήρχαν πολλά θέματα που θα τα έλεγε κανείς θέματα διαφθοράς. Δηλαδή πιστοποιητικά ότι ο φοιτητής ή οι γονείς του είναι ασθενείς και σε μεγάλα ποσοστά. Κύριε αυτό δεν θέλουμε να ξαναγίνει. Μένουμε σε αυτό πως είμαστε. Ένα μικρό διάλειμμα. Ακίνητοι και οι τρεις ερχόμαστε, κύριε Υπουργέ. Θα σας μια λέξη του κυρίου Φορτσάκη, του πρίτανη του Πανεπιστημίου Αθηνών, πριν από λίγες μέρες συνάντησή μας. Προς πριτάνης, προέδρους ΤΕΗ και προς εμάς το Υπουργείο. Η φτώχεια είναι μια κατάσταση. Το πρόβλημα για τα πανεπιστήμια θα είναι μεγάλο, θα το αντιμετωπίσουμε. Αυτή είναι η δική μας. Και στην Σύνοδο των Πριτάνων, στην έκτακτη το Σάββατο, και μου είπαν και τους είπα, ότι αν το μέγεθος που θα προκύψει μόνο μέσα από τους αριθμούς που σας είπα, γιατί τώρα πώς προκύπτουν οι ενδείξεις. Ζητήσαμε με δική μας πρωτοβουλία από τον εγγραφόμενο φοιτητή να συμπληρώνει μια κατάσταση που να λέει αν προτίθεται να πάρει μεταγραφή. Μπορεί να έκανε δήλωση περιβουλήσεως μεταγραφής οποιοδήποτε που δεν έχει τις προϋποθέσεις. Μετά πρέπει να ελεγχθεί. Πώς είπατε? Μετά θα ελεγχθεί. Κύριε Υπουργέ, μείνετε κοντά μας να κάνουμε το διάλειμμά μας να προλάβουμε, να μας καβαλήσει ο χρόνος.